Καλησπέρα. Σήμερα θα δείξουμε μία εφαρμογή για το iPad, η οποία χρησιμεύει στον έλεγχο ενός ενεργού παραθύρου του υπολογιστή. Η εφαρμογή είναι η CCP ή Custom Control Pad. Στο παράδειγμα που ακολουθεί έχουμε σχεδιάσει και προγραμματίσει ένα εικονικό cockpit ενός αεροσκάφους Cessna 172 SP του προγράμματος X-Plane. Θα πραγματοποιήσουμε μία εκκίνηση κινητήρα και στη συνέχεια μία κράτηση χρησιμοποιώντας μόνο το χειριστήριο Logitech G940 και το iPad. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Το αεροσκάφος είναι στην κατάσταση το οποίο θα το παραλάβουμε στην πίστα και αφού έχουμε κάνει την επιθεώρηση γύρω θεωρητικά, καθόμαστε στη θέση του χειριστή και βλέπουμε ότι όλοι οι διακόπτες είναι στη θέση off, η μπαταρία, τα όργανα, η ασύρματη, μανέτα ισχύως και μείγματος, ξεκινάμε λοιπόν. Μπαταρία on. Λαμπάκια. Έλεγχος. Alternator. Μείγμα, τελείως μέσα. Fuel pump για 5 δευτερόλεπτα. On. Fuel pump off. Κλειδί. Both. Με τα πλήκτρα συν και συν. Υπάρχουν κάποιοι περιορισμοί στο πρόγραμμα βέβαια. Και μετά πατώντας το Start, η ασύρματη είναι ακόμα κλειστή. Avionics. Δεν έχουμε προγραμματίσει κάθε ασύρματο ξεχωριστά. Απλά τώρα για το παράδειγμα είναι όλοι ανοιχτοί και από το Avionics ανοίγουν όλοι μαζί ταυτόχρονα. Αυτό εδώ το κουμπί έχουμε βάλει να είναι τα φρένα, όχι μαζικά, το μοχλό που τραβάμε για τα φρένα. Αυτό εδώ είναι το τεστ για τα λαμπάκια που είπαμε.
είναι αυτό που λέμε εδώ πέρα το μαύρο. Ρύθμιση υψομέτρου. Τώρα θα περάσουμε στην κράτηση κινητήρα. Μανέτα ισχύως τερμά πίσω. Θα τραβήξουμε το μείγμα και παράλληλα θα βάλουμε και το κλειδί στη θέση off. Αφού πρώτα βέβαια έχουμε κλείσει ασυρμάτως. Κάτι που δεν κάναμε παράδειγμα για να δούμε είναι οι διακόπτες beacon, land lights, taxi lights, nav lights, strobe lights, pitot on, pitot off και ανάποδα strobe, nav, taxi, land, beacon. Fuel pump έχουμε προγραμματίσει αυτό εδώ και τα φώτα που χρησιμοποιούσαμε είναι αυτά εδώ. Κυρίζουμε αριστερά το κλειδί με το πλην. Το αεροσκάφος έχει σβήσει. Σβήνουμε και τους τελευταίους διακόπτες. Και τώρα βρίσκεται στην κατάσταση το οποίο το παραλάβαμε. Η διαδικασία βέβαια δεν είναι 100% ενός πραγματικού αεροσκάφους. Η διαδικασία έγινε απλά για να δούμε ότι μπορούμε, χωρίς να χρησιμοποιήσουμε το ποντίκι, μόνο με τα χειριστήρια και με το πρόγραμμα Custom Control Pad, να χειριστούμε ένα αεροσκάφος. Βέβαια μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, όπως είπα και πιο πριν, και για οποιοδήποτε άλλο πρόγραμμα. Δηλαδή ένα ενεργό παράθυρο, όταν θα του δώσουμε κάποια shortcut και τα προγραμματίσουμε στο πρόγραμμα, τότε αυτό θα εκτελεί το shortcut του keyboard, του πληκτρολογίου. Δεν είναι δηλαδή ότι συνδέεται άμεσα με κάποιο πρόγραμμα. Συνδυασμούς πλήκτρων κάνει. Ελπίζω να εξελιχθεί λίγο παραπάνω το πρόγραμμα, ούτως ώστε να έχει και αμφίδρομη μάλλον δυνατότητα, δηλαδή να μπορεί να δίνει και κάποιες ενδείξεις. Τώρα όταν έχουμε πατήσει ένα πλήκτρο δεν φαίνεται εάν έχει ενεργοποιήσει κάτι, πρέπει να το δούμε στην οθόνη. Εάν γίνει αμφίδρομη λειτουργία, τότε θα μπορεί παράδειγμα να ανάβει αυτό που θα έχουμε πατήσει και να βλέπουμε αν είναι ενεργό ή όχι. Αυτά. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε. Γεια σας.